πρέπει να του το πω. Είναι βλακία αυτό που κάνω, έχει δίκιο ο Χάρης. Πρέπει να του το πω. Αλλά πώς να του το πω? Αλλά πώς να του το πω? Και μετά τι θα γίνει? Και άμα δεν του αρέσει η ιδέα, άμα του έρθει κάπως. Δεν μπορεί, για να με πιέζει ο Χάρης κάτι θα ξέρει. Τόσα χρόνια φίλοι με τον καπετάνιο για να μου λέει αυτός να του το πω. Κάτι θα ξέρει. Όχι. Απαπαπαπα, δεν λέω τίποτα, δεν το αντέχω. Αχ, Θεέ μου, μου έχουνε κοπεί τα πόδια. Ναι, αλλά θα το πει ο Χάρης. Ναι, αλλά θα του το πει ο καπετάνιος. Ας του το πει ο καπετάνιος. Ας του το πει ο Χάρης. Αχ, Παναγίτσα μου, βάλε το χεράκι σου. Πάω. Και ο Θεός βοηθός. Σου έχω αφήσει ήδη 7 μηνύματα. Θα μείνει στην Ισπανία η Μίνα. Πότε αποφασίστηκε αυτό? Χαρά, γιατί δεν απαντάς? Και εμένα γιατί δεν με πήρε η Μίνα ένα τηλέφωνο? Τι έγινε πάλι και έφυγες έτσι? Μπορώ να μάθω ποιος αποφασίζει σε αυτό το σπίτι? Εντάξει, Χαρά, κατάλαβα. Δεν θέλεις να μου μιλήσεις. Τι θα πει θα δουλέψει στην πρεσβεία, αγάπη? Και ποιος το αποφάσισε αυτό? Εσύ? Εγώ υπάρχω πουθενά? Δεν υπάρχω, Πού να πάρει. Θα τα πούμε όταν γυρίσω στο σπίτι. Λοιπόν, άκουσα, Ηρώ. Δεν πρόκειται να ξαναγυρίσω στο σπίτι. Που θα πάω στο πουθενά, εκεί που ανήκω. Στο πουθενά. Αϊ, στο διάολο. Ευχαριστώ. Εσύ εδώ. Καλησπέρα, υπαρχέ. Καλησπέρα. Καλημέρα, δεν λες καλύτερα? Τι θες εσύ εδώ? Να σου μιλήσω. Ξέρεις τι ώρα είναι? Θα πέφτετε για ύπνο? Όχι, θα βγάζα το σκύλο βόλτα στην κουπαστή. Δεν μου λες με κοροϊδεύεις? Όχι, απλώς θέλω να σου μιλήσω. Να περιμένεις μέχρι αύριο. Αύριο είναι, έχουν περάσει 12. Ναι, αλλά έχουν περάσει κατά πολύ οι 12 όμως. Και δεν έχω όρεξη για αστεία, Βαλέρια. Δεν είναι αστείο, θέλω να σου πω. Τι να μου πεις? Αυτό που έκανα. Θα μου το περιγράψεις κιόλας? Όχι, για τη συμπεριφορά μου θα ήθελα να μιλήσουμε. Να σου δώσω εξηγήσεις. Μπα. Έπαψε να είναι μόνο δικό σου λογαριασμός. Και στο κάτω-κάτω γιατί να με αφορά αυτό που θες να πεις? Άμα μ' ακούσετε θα καταλάβετε. Προσπάθησα πολλές φορές να καταλάβω. Και πριν λίγη ώρα, αν θυμάσαι, σου ζήτησα να μιλήσουμε, αλλά εσύ δεν ήθελες να πεις κουβέντα. Ναι, αλλά... Λοιπόν, τώρα δεν θέλω να ακούσω εγώ. Άλλωστε, ό,τι ήταν να μου πεις, μου το είπες με τις πράξεις σου. Τα λόγια είναι περιττά. Λεωνίδα, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Να σου πω λοιπόν τι νομίζω. Νομίζω ότι είσαι τόσο πρόστιχη που σου κάνω χάρη που σε αφήνω να μιλάς. Δεν έχεις ούτε ιερό ούτε όσιο. Αντιθέτως, έχεις τόσο θράσος που έρχεσαι εδώ και απαιτείς να σε ακούσω κιόλας. Αλλά βλέπεις είμαι καλός άνθρωπος. Ναι, το ξέρω. Ξεράδια. Αυτά που ξέρεις να τα ξεχάσεις. 5 μήνες με κοροϊδεύεις, Βαλέρια. Πέθανα για σένα, Βαλέρια. Δεν υπάρχω πια. Βάλ το καλά στο μυαλό σου. Και το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να μην με ξαναενοχλήσεις. Σας παρακαλώ, μου μιλάτε έτσι. Μια χαρά σου μιλάω. Όπως και μια χαρά σου έχω φερθεί μέχρι σήμερα. Αλλά ο τρόπος σου είναι απαράδεκτος, όπως και εσύ η ίδια είσαι απαράδεκτη. Όχι. Όχι. Από την πρώτη μέρα που πάτησες το πόδι σου εδώ μέσα, λες μισόλογα, πετάς υπονοούμενα, φέρες αλλοπρόσαλα. Είναι ψέματα όλα αυτά? Ναι. Ναι. Ναι, εννοώ έτσι είναι. Τι μια προσβάλλεις, την άλλη ζητάς συγγνώμη, τι μια φωνάζεις, την άλλη ηρεμείς. Με κατηγορείς για κάτι που δεν ξέρω και όταν σε ρωτάω τι είναι αυτό με βρίζεις. Ποια νομίζεις ότι είσαι δηλαδή? Εγώ σε συμπαθούσα. Και προσπαθούσα να καταλάβω τι συμβαίνει. Αλλά εσύ παίζεις. Και εγώ δεν είμαι παιδάκι για να συνεργώ στα παιχνιδάκια σου. Έχετε δίκιο. Να σου πω κάτι. Δεν με αφορά αν έχω δίκιο. Δεν με αφορά η περίπτωσή σου. Δεν ξέρετε πόσο κακό μου κάνετε όταν μιλάτε έτσι. Ωραία λοιπόν. Για να μην σου πω κι άλλα ακόμα χειρότερα, πήγαινε μελά. Τώρα. Με διώχνεις? Έχεις ήδη φύγει. Αφού είμαι εδώ. Έχεις φύγει, είπα. Θα το μετανιώσεις. Με απειλείς κιόλας, Φύγε γιατί θα σε σπάσω στο ξύλο. Δύσκολα τα πράγματα, έτσι. Άσε, δεν λες τίποτα. Και για σένα το ίδιο? Για μένα πολύ χειρότερα. Κουράγιο. Και σε σένα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει βέβαια, αλλά φαντάζομαι ότι θα είναι κάτι πολύ σοβαρό. Η φαντασία σου δεν κάνει λάθος. Και εγώ φαντάζομαι ότι σε σένα σημαίνει κάτι πολύ σοβαρό, Ούτε εσένα κάνει λάθος η φαντασία σου. Μήπως θέλεις να μου μιλήσεις? Όχι. Καταλαβαίνω. Εσύ θες να μου μιλήσεις? Όχι, όχι. Όχι. Καταλαβαίνω. Καληνύχτα. Καληνύχτα, αν και δεν το βλέπω. Ούτε εγώ το βλέπω. Καλύτερα να δώσουμε ένα φινάλε σε αυτή τη σκηνή γιατί θα βγει μεγάλο το επεισόδιο. Δίκιο έχεις.
πας νυχτιάτικα εσύ? Σε σένα ερχόμουν, εσύ. Κι εγώ σε σένα. Γιατί σημαίνει τίποτα. Θα σου πω. Εσύ? Θα σου πω, θα σου πω. Ναι, αλλά κάποιος πρέπει να αρχίσει όμως. Πού, εδώ? Ωραία, πάμε στην καμπίνα σου. Όχι, όχι, στην καμπίνα μου, όχι. Γιατί? Δεν μπορώ, ψυχοπλακώνομαι. Ωραία, πάμε στη δική μου. Γιατί η δική σου έχει καλύτερο ντεκόρ. Πάμε ρε παιδάκι μου, κάπου πρέπει να πάμε όμως. Τι συμβαίνει, ρε Λεωνίδα, έχεις νεύρα? Βέβαια δεν είχα νεύρα, θα ερχόμουν ανοιχτιάτικα στην καμπίνα σου. Ναι, αλλά κι εγώ έχω νεύρα. Πάμε γιατί δεν θα βρούμε άκρη. Πού? Πάμε κάπου ρε παιδί μου, θα ξενυχτήσουμε εδώ πέρα. Ξημέρωσε κιόλας. Όχι, δεν είναι το ξυπνητήρι, πόρτα είναι. Ποιος είναι? Ποιος εγώ? Εγώ? Αφού εγώ είμαι εδώ. Εσύ ποιος είσαι? Ανοιχτά είναι, μπες. Συγγνώμη, κοιμάσαι. Μάλλον εσύ τι λες, τέτοια ώρα τι ήθελες να κάνω? Αχ, κοριτσάκι μου, τι θες εδώ πέρα τέτοια ώρα? Και με ενοχλείς, έβλεπα και ένα όνειρο. Υπέροχο. Τι δεν θα με ρωτήσεις τι όνειρο έβλεπα? Συγγνώμη, ήρθα μέσα στη νύχτα να σε ρωτήσω τι ονειρεύεσαι. Φυσικά. Ξέρεις τι καταπληκτικό ονειρευόμουν? Ότι ήμουν λέει ηθοποιός. Αχ, καλά. Δεν τελείωσα. Φορούσα ένα στενό έτσι, ένα μακρύ, με παγέτες και κάτι μπουά και έπαιρνε το Όσκαρ. Διαχείρωση. Βαράγγι. Τι ηλίθια που είσαι, κοριτσάκι μου. Ντενίρο φυσικά. Ντενίρο. Ψώνιο, Καλά, ότι είσαι, μην το συζητήσουμε. Συγγνώμη, κάτι πιο φυσιολογικό δεν μπορούσες να ονειρευτείς. Θεέ μου, τι θέλω και ρωτάω. Συγγνώμη, αυτό είναι για να κοιμάσαι? Φυσικά. Και τι ήταν αυτό δηλαδή? Όχι, πες μου εσύ. Εγώ σε ρώτησα πρώτος. Η κυρία Ηρώ αποφάσισε να δουλέψει μήνα στην πρεσβεία. Και γι' αυτό έχεις τα νεύρα σου. Δεν είναι κακό αυτό, ρε Λεωνίδα. Στην Ισπανία, Χάρη. Στην Ισπανία. Πιο κοντά δεν βρήκε. Ας μην το συζητήσουμε αυτό. Δεν έπρεπε να ερωτηθώ, Και καλά να μην ερωτηθώ. Να μην ενημερωθώ. Σε ενημέρωσε. Σε πήρε τηλέφωνο και σε ενημέρωσε. Επειδή βρέθηκε πρωτετελεσμένο γεγονότων. Επειδή θα ερχόταν η Μίνα στην Ελλάδα, έπρεπε να με πάρει τηλέφωνο να μου το πει. Άσε, κατάλαβα. Εσύ της είχες πει ότι όταν έρθει η Μίνα θα της μιλήσεις και θα χωρίσετε, και εκείνη κράτησε τη Μίνα στην Ισπανία για να μην φύγεις από το σπίτι. Ναι, αλλά εγώ έφυγα, Χάρη. Τι έκανας? Έφυγα. Της είπα ότι δεν θα ξαναγυρίσω στο σπίτι. Και τι λες, το εννοείς αυτό? Χάρη, δεν παίρνουν εύκολα αποφάσεις. Αλλά άμα τις πάρω. Κόβεις κεφάλια, άσε, το ξέρω. Και δεν μου λες τι θα γίνει με τις απειλές της. Δεν με νοιάζει τίποτα. Μπράβο, ρε Λεωνίδα. Έτσι, ατρόμητος σε θέλω, ρε. Δεν είμαι ατρόμητος. Μόνος είμαι. Η μοναξιά δεν έχει φόβο. Το φόβο το γεννούν οι άνθρωποι. Καλά, μην πεις τίποτα άλλο, μεγάλε. Καθάρισες τώρα, έγραψες ιστορία. Από τη στιγμή που δεν έχω τη Βαλέρια, δεν φοβάμαι τίποτα. Ωραία, Λεωνίδα, δεν φαντάζεσαι πόσο με κάνεις και χαίρομαι για αυτό που λες, Γιατί, επειδή δεν έχω σχέση με τη Βαλέρια? Όχι, ρε, που έφυγες από την Ηρώ. Αν το ξέρω ότι θα χαρείς τόσο, θα έφευγα νωρίτερα. Άμα έφευγες νωρίτερα, μπορεί και να μην χαιρόμουν. Κατέβα από το σκαμπό, ρε. Γιατί? Ρε, κατέβα από το σκαμπό να σε φιλήσω, ρε, να σε αγκαλιάσω για αυτό που έκανες. Μπράβο, ρε. Μπράβο, τι ρε. έπαθες τώρα, Χάρη? Τι έπαθα, ρε, αυτό πρέπει να το γιορτάσουμε, ρε. Άπαπα, θα το βρέξουμε. Δεν μπορεί να μείνει έτσι αυτό. Δεν μπορεί να μείνει έτσι. Χάρη, τι κάνεις εκεί, ρε? Χάρη! God bless him. Τι αλλοπρόσαλος άνθρωπος. Γυρνάει τώρα μέσα στους διαδρόμους νυχτιάτικα. Πού πας, Βλασιμπόη, δεν κοιμάσαι τέτοια ώρα? Τώρα πάω, ήμουνα στο κατάστρωμα μαζί με τα παιδιά, έχει πολύ ωραία βραδιά απόψε. Καληνύχτα. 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 Θα γυρίζεις από το αερικό πάλι βραδιάτικα στους διαδρόμους, ρε τρέλα. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Στη ζωή. Ποια ζωή, μωρέ? Στη ζωή λάσκαρη. Ποια ζωή, ρε Λεωνίδα? Στη ζωή που δεν έζησες. Και στις αποφάσεις σου. Χάρη, άσε τις ευχές γιατί έχει και παρακάτω. Όχι, για λέγε. Και λοιπόν που μίλαγα με την τρελή και ήμουν έτοιμος να εκραγώ, ανοίγει η πόρτα και μπαίνει μέσα η Βαλέρια. Τι έπαιζε, Χάρη? Τίποτα, παιδί μου, πνίγηκα. Τι πνίγει, γιατί χαίρεσαι? Ποτέ χαίρομαι, ρε Λεωνίδα, χαίρομαι. Απλώς εκπλήσωμαι, κατάλαβες. Εγώ να δεις. Και αντί να κάνεις τον πάμα από την Ηρώ, το έκανες με αυτό που σου είπε η Βαλέρια, Όχι. Τι όχι, δεν σε εξέπληξε δηλαδή αυτό που σου είπε η Βαλέρια? Τι να με εκπλήξει, δεν μου είπε τίποτα. Έπρεπε να μου πει κάτι, Χάρη. Θα σου λέει, Λεωνίδα, τι θα πει έπρεπε να σου. Ήρθε η κοπέλα νυχτιάτικα στην καμπίνα σου, άρα κάτι θα ήθελε να σου πει. Τίποτα δεν μου είπε.
Τίποτα δεν σου είπε. Όχι. Κατάλαβα. Θα σε άκουσε να μιλάς με την Ήρω και τα πήρε. Όχι, εγώ τα πήρα που μίλαγα με την Ήρω. Μάλιστα. Και τι ήρθε να κάνει η Βαλέρια στην καμπίνα σου? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Τι θα πει δεν ξέρεις? Τι θα πει, δεν ξέρω, δεν τη ρώτησα. Δεν τη ρώτησες. Και τι έκανες? Την έδιωξα. Την έδιωξες? Εννοείς ότι δεν την άφησες να σου μιλήσει? Αφού την έδιωξα, πώς θα την άφηνα να μου μιλήσει? Γιατί ρε Λεωνίδα, γιατί ρε Λεωνίδα? Τι έπαθες ρε Χάρη? Θα σου ρε Λεωνίδα, ήρθε η κοπέλα στην καμπίνα σου για να σου μιλήσει και εσύ δεν την άφησες να σου μιλήσει. Κάτσε ρε Χάρη, τι να μιλήσω. Εσύ δεν μου είπες ότι μου τα φόρεσε? Εσύ δεν μου είπες να κόψεις τις πολλές κουβέντες γιατί πολύ αξία τις έδωσα? Εσύ δεν μου είπες να κρατήσω το ανάστημά μου γιατί τα δέντρα πεθαίνουν όρθια? Τα δέντρα πεθαίνουν όρθια, Λεωνίδα μου, αλλά οι καπεταναίοι πεθαίνουν κολυμπώντας. Δεν μας τα λες καλά, Χάρη, δεν μας τα λες καθόλου καλά, Χάρη. Θα με σπάσει το ξύλο, μου είπε. Βέβαια, αφού του έχει σπάσει τα νεύρα του ανθρώπου, τι να κάνει? Και πρόστιχη με είπε. Και τι θα γυρίσει τη γυναίκα του? Γιατί δεν έχω ούτε ιερό ούτε όσιο, μου είπε. Και θα είναι πολύ καλός οικογενειάρχης και εσένα θα σου μείνει το παιδί. Θες να κάνεις την κατάσταση χειρότερη? Θες να σταματήσεις να τρως? Μπορείς να επικεντρωθείς σε ένα θέμα, σε παρακαλώ? Είμαι απολύτως επικεντρωμένη. Σε λίγο θα είσαι γυναίκα μόνη, με παιδί και χοντρή. Αυτά κατάφερες. Ικανοποιήθηκες τώρα? Χάρη, δεν σε καταλαβαίνω. Πριν μου έλεγες να μην της δίνω σημασία γιατί με έχει κάνει τάρανδο. Τώρα μου λες γιατί δεν της έδωσα σημασία, θα με τρελάνεις? Μα την άφηνες και εσύ να σου μιλήσει, βρε Λεωνίδα, τι είχες να χάσεις? Πήγα να χάσω την ισορροπία μου, την ηρεμία μου, θες κι άλλα? Τι να έρθει δηλαδή να μου πει ότι έκανε παιδί με άλλον? Σιγά τώρα και εσύ δεν θα σου έλεγε αυτό. Γιατί εσύ που το ξέρεις αυτό? Το ξέρω, ρε παιδάκι μου, το ξέρω. Απλώς το υποθέτω. Είναι δυνατόν τώρα να ερχόταν η Βαλέρια στην καμπίνα σου για να σου πει κάτι τέτοιο? Δεν με ενδιαφέρει γιατί θα ερχόταν στην καμπίνα μου. Τέλος πάντων. Όχι τέλος πάντων, όχι τέλος πάντων. Ναι, τέλος πάντων. Δεν μου λες γιατί κάνεις έτσι? Τι θα πει γιατί κάνω έτσι, ρε Λεωνίδα, γιατί κάνω έτσι? Γιατί εγώ νομίζω ότι πρέπει να δίνουμε ευκαιρίες στους ανθρώπους. Ήρθε να σου μιλήσει, άστινε να σου μιλήσει και τέλος πάντων μετά βγάλε τα συμπεράσματά σου και πάρε τις αποφάσεις σου. Δεν λέω για τη Βαλέρια. Για σένα λέω. Γιατί ερχόσουν στην καμπίνα μου νυχτιάτικα? Λοιπόν. Έτσι λοιπόν, πήρα στο τηλέφωνο τη Χαρά. Πήρες τη Χαρά. Τι είναι μωρέ, τι έπαθες? Τίποτα παιδί μου, τίποτα. Έχω ένα πρόβλημα με την φαρυγγική οδό και πρέπει να το εξετάσω αυτό το θέμα. Λοιπόν, ώστε πήρες τηλέφωνο και έχω ταραχτεί. Βέβαια, είναι δυνατόν να μην έχεις ταραχτεί. Καλά δεν μου λες. Συζητάμε τόση ώρα για τη Βαλέρια και δεν μου λες τα σπουδαία και τα σημαντικά. Είναι δυνατόν? Πώς είσαι τόσο ψύχρεμο, Τερχάρη? Τι λες μωρέ τώρα, τρελάθηκες? Ποια είναι τα σπουδαία και τα σημαντικά δηλαδή? Δεν μου λες. Τι αισθάνεσαι? Κενό. Τι κενό, παιδί μου? Τώρα δεν μου είπες ότι είσαι ταραγμένος? Πώς γίνεται να αισθάνεσαι και κενό παράλληλα? Αλλά θα μου πεις, αναμενόμενο είναι να είσαι συναισθηματικά μπερδεμένος όταν σου έρχεται η κεραμίδα. Διότι δεν ξέρεις πώς αισθάνεσαι. Είναι λογικό. Είναι. Τι πίνεις, ρε Λεωνίδα? Τι πίνω? Το ποτό. Όχι, δεν λέω για το ποτό. Τι λες τόση ώρα? Μπορεί να μου πεις τι λες τόση ώρα? Προσπαθώ, παιδί μου, να καταλάβω πώς αισθάνεσαι. Τι θα πει πώς αισθάνομαι? Σου είπα πώς αισθάνομαι. Κενό. Ναι. Λογικό είναι, θα μου πεις, διότι μετά από αυτό που σου είπε. Μα δεν μου είπε τίποτα, δεν μιλήσαμε. Με αποφεύγει. Δεν μιλήσατε. Και καλά, γιατί δεν μου το λες, ρε Χάρη, τόση ώρα? Μα τι να σου πω, δεν με αφήνεις να μιλήσω. Μία κουβέντα, λέω 15 προσθέτεις. Δεν μου λες, τι εννοούσες όταν είπες πριν από αυτό που μου είπε? Είπα εγώ από αυτό που σου είπε? Είπες το μόλις προηγουμένως, τώρα είπες από αυτό που σου είπε. Τι έχει να μου πει η Χαρά δηλαδή? Κάτι έχει να σου πει, δεν μπορεί να μην έχει να σου δώσει μια εξήγηση για το όνομα του Θεού να πούμε. Δηλαδή και λογικά να το πάρεις, έχει κάτι να σου πει. Τώρα σώθηκες. Λογικά. Δεν υπάρχει λογική πουθενά, Λεωνίδα. Εγώ σε αυτό το συμπέρασμα έχω καταλήξει. Σε αυτόν τον κόσμο δεν υπάρχει πουθενά λογική. Όλα είναι παράλογα. Πάντως δεν πρέπει να τα αφήσεις έτσι, έτσι. Δεν πρέπει να τα αφήσεις έτσι. Καλά, καλά. Όχι καλά. Να πάρεις παρακαλώ τηλέφωνο, έτσι. Πού πας? Πού πας, ρε Λεωνίδα? Δεν τέλειωσα. Αλλά έτσι κάνεις πάντα. Λες τα δικά σου και μετά σηκώνεσαι και φεύγεις. Εντάξει, πρέπει. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα τι τέλειωσε. Λοιπόν, για πες. Ποιες πρώτα? Για μας. Τι αβάσταχτη μοναξιά η νύχτα. Εδώ είσαι, Μέλα. Μαρμάρωσε κι εγώ το πήρα ψήφιστα. Μέλα. Κυρία Μαυρογιαλούρα, εσείς είσαστε? Για ποια με πέρασες, για τη Βάσο Παπανδρέου? Όχι, ήμουν αφηρημένη και... Πώς και είσαστε έξω τέτοια ώρα? Δεν μου κολλάει ύπνος. Τα έχω όλα εκτός από ύπνο. Αστείωνες, πα. Η ζωή είναι ένα μεγάλο αστείο που εγώ δυστυχώς δεν μπορώ να καταλάβω. Μην πιάσουμε τη βαριά φιλοσοφία τώρα, δεν θα τα αντέξω. Τι κάνεις εδώ, Λελαού? Κι εγώ δεν έχω ύπνο, αλλά εγώ δεν έχω και πολλά άλλα. Όπως? Αφήστε, κυρία Μαυρογιαλούρου, τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Γιατί τι έχει ώρα? Μια
χαρά ώρα είναι. Είναι νύχτα, είμαστε μόνες, θλιμμένες. Βρίσκεις τίποτα καλύτερο? Κερνάω ουίσκι. Άντε πάμε. Μόλις που λες έκλεισα το τηλέφωνο, μπήκε στην καμπίνα μου η Μέλα. Τι έπαθες, πάλι αυτή η φαρυγγική οδός? Ναι, αλλά μην το συζητήσουμε αυτό. Και ήθελε να μου μιλήσει. Και να μου και πες, τι και ρε Λεωνίδα, την έδιωξα. Της είπα να πάει στο δωμάτιό της. γιατί βρε Χάρη? Γιατί είχα τα νεύρα μου και δεν ήθελα να της φερθώ άσχημα, γιατί η συμπεριφορά της είναι απαράδεκτη. Μα αφού ήθελε να σου μιλήσει, να σου εξηγήσει Τι να μου εξηγήσει? την κατάσταση. Και εσύ που το ξέρεις? Δεν το ξέρω. Τότε. Παιδί μου, υποθέτω με τη λογική, λέω. Για να έρθει στην καμπίνα σου νυχτιάτικα κάτι ήθελε να σου πει. Η λογική, φίλε μου, λέει ότι όταν μια γυναίκα πηγαίνει στην καμπίνα ενός άντρα νυχτιάτικα, δεν θέλει να του εξηγήσει, θέλει. Έλα, τώρα άσε τις βλακίες κι εσύ. Και εσύ άσε τη λογική, γιατί δεν βγαίνει τίποτα με αυτήν. Ναι, αλλά αν την άκουγες θα έβγαινε όμως. Εσύ δεν είπες ότι πρέπει να δίνουμε ευκαιρίες στους ανθρώπους? Για τη Βαλέρια. Όχι για τη Μέλα. Η Μέλα είναι απαράδεκτη, η Λεωνίδα. Κάνει ό,τι κάνει, φέρεται όπως φέρεται και μετά κάθε λίγο κυριακή έρχεται και ζητάει συγγνώμη. Λοιπόν, τέρμα η συγγνώμη, πέθανε. Μη λες μεγάλες κουβέντες. Άρα, άκουμε ένα, ξέρω εγώ. Όχι. Τι όχι? Όχι, λέω. Να την αφήσεις να σου μιλήσει και μετά αποφάσεις. Δεν μου λες, ρε Λεωνίδα, γιατί επιμένεις τόσο πολύ με τη Μέλα? Γιατί επιμένω. Έτσι, βρε παιδάκι μου, γιατί επιμένω. Άστε να σε παρακαλώ να σου μιλήσει. Υποσχέσου ότι θα την αφήσεις να σου μιλήσει. Εάν μου υποσχεθείς κι εσύ ότι θα αφήσεις τη Βαλέρια. Τώρα τι σχέση έχει η Βαλέρια με την ιστορία? Καμιά. Αλλά θέλω να μου υποσχεθείς κι εσύ ότι θα την αφήσεις να σου μιλήσει. Αχ, μοναξιά φτάνεις κάποτε μοιραία. Το ξέρεις αυτό το τραγουδάκι? Καλά που να το ξέρεις εσύ, είναι πολύ παλιό. Η μάνα μου το έλεγε και σε μένα, μην νομίζεις. Αλλά τώρα η μάνα μου γυρνάει όλο τον κόσμο με τεκνά και εγώ κουμαντάρω αυτό το πλοίο. Κάθε πράγμα έχει το τίμημά του. Κάθε πράγμα έχει το τίμημά του. Τα έχω όλα, sweet. Λεφτά, φήμη, ομορφιά, νιάτα. Εκτός από κάποιον που να με νοιάζεται. Τι το θες όμως? Να τα έχεις όλα και να μην έχεις αγάπη? Και να μην έχεις αγάπη. Μην επαναλαμβάνεις ό,τι λέω εγώ. Πες. Λέω ότι συμφωνώ με αυτά που λέτε και πιστεύω ότι η αγάπη είναι το πιο σημαντικό πράγμα στον κόσμο. Το πρόβλημά σου είπα να πεις. Όχι να γράψεις έκθεση ιδεών. Το πρόβλημά μου, κυρία Μαυρογιαλούρου, είναι πολύ δύσκολο να σας το πω. Θα σε βοηθήσω εγώ. Θα πω κατευθείαν στο θέμα. Ποιανού ανθρώπου η αγάπη αισθάνεσαι ότι σου λείπει, Μέλα? Του υπάρχου. Εσύ το πέρασες το θέμα. Γκέρλ, σου το έχω πει κι άλλη φορά. Ο Χάουρης δεν είναι για σένα. Θα μπορούσε να ήταν και πατέρας σου. Μα πατέρας μου είναι. Τι εννοείς? Είμαι ένα μικρό παιδάκι ταπεινό και σε υμνώ. Αχ, τι ωραίο που είναι αυτό το νανούρισμα. Το έλεγε η μάνα μου. Συνέχισε το. Με νανουρίζει. Τι, θα κοιμηθείς? Τι θα κάνω ρε Βαλεριάκη, ξημερώνεσαι λίγο. Ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ να κοιμηθώ. Και εγώ τι φταίω να το πληρώνω? Καλά, εντάξει, μην με κοιτάς έτσι. Αύριο ξημερώνει μια άλλη μέρα. Και η Σκάρλετ το Χάρα το έλεγε αυτό, αλλά δεν μάθαμε την τύχη της. Έλα βρε αγάπη μου, πρέπει να βλέπεις τη ζωή θετικά. Μ' αρέσει που μου τα πες όλα τραγικά και τώρα να βλέπω τη ζωή θετικά. Στα είπα τραγικά γιατί λες ψέματα. Πες του την αλήθεια και από αύριο θα σταματήσουν όλες οι φουρτούνες. Πες του την αλήθεια και θα δεις. Βαλερία, είσαι καταπληκτικό κορίτσι. Μην ψευτίζεις άδικα τον εαυτό σου. Είναι ό,τι έχεις. Η Τζάνις Τσόπλιν δεν το είπε αυτό? Τώρα το λέει η Άντζη. Έλα εδώ μικρή μου κουτίφιλε να δίτσα. Κυρία Μαυρογιαλούρου! Κυρία Μαυρογιαλούρου! Σταμάτα, Γκέρλ. Κοίτα εδώ, ανάμεσα στα φρύδια εδώ. Έκανε ρητίδα? Όχι. Ευτυχώς. Νόμιζα ότι έσπασα τελείως από το σοκ. Κλείστο αυτό το πράγμα. Έχω πάθει breakdown, μην πάθω τώρα και ψήξη. Μα τρόμαξα. Μα γιατί εγώ? Oh my god. Oh my god, τι ήταν αυτό που άκουσα. Δεν τα λένε έτσι αυτά τα πράγματα. Girl, δεν τα λένε έτσι. Ήθελα να σας το πω, νομίζετε. Μου ξέφυγε. Ο Χάρης your father. Ούτε στα μυθιστορήματα. Και αυτός δεν ξέρει τίποτα. Όχι. Ακόμα. Πώς δεν καταλαβαίνω. Μίλα, Γκέλ. Μίλα, πετάς μια μπόμπα, κάθεσαι και με κοιτάς.
Μα φοβάμαι, κυρία Μαυρογιαλούρου. Τι φοβάσαι? Προηγουμένως μου μείνατε, τώρα μην πάθετε και τίποτα. Να δεις τι θα πάθουν οι άλλοι όταν το μάθουν. Πάψει να μετράω τα τσιγάρα που καπνίζω και στιγμή δεν σταματάω να σε βλέπω σ' ό,τι αγγίζω. Έχω βάλει και ακούω το τραγούδι που σ' αρέσει και ξεσπάω και σε βρίζω, όλα τα άφησες στη μέση. Γράψε το όνομά σου στον καθρέφτη να το βλέπω. Έτσι νιώθω τη ψευτιά σου μέσα μου πως καταστρέφω. Έχω φτάσει σε σημείο που δεν ξέρω τι ζητάω και ξεσπάω και σε βρίζω και καπνίζω, γιατί ακόμα σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, πια δεν μπορώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, να τρελαθώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, πια δεν μπορώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, θα τρελαθώ. Με τα μάτια μου αγγίζω και την κούπα του καφέ σου που έχει πάνω το όνομά σου που δεν άλλαξες ποτέ σου. Με τα χέρια μου κρατάω πράγματα που αγαπούσες, αγκαλιά των αναπήρων που πάντα ξεχνούσες. Ακόμα σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, πια δεν μπορώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, μα τρελαθώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, πια δεν μπορώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, να τρελαθώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, πια δεν μπορώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, να τρελαθώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, πια δεν μπορώ. Σ' αγαπάω, πάω, όπου κι αν πάω. Σ' αγαπάω, πάω, να τρελαθώ. Σιγά, παιδάκι μου, σιγά, τι ουρλιάζεις έτσι. Τον αγαπάς, Σαν τρελή. Μα το άκουσα. Πήγαινε και εσύ να του το πεις. Προσπάθησα χθες και με έδιωξε. Ναι, το ξέρω. Με είπε πρόστιχη. Και αυτό το ξέρω.
Τι να του μιλήσω, μου λες. Είναι που δεν ξέρει την αλήθεια, γι' αυτό τα λέει όλα αυτά. Δεν το πιστεύω, με έχει διαγράψει. Ποιος έχει διαγράψει ο Λεωνίδας, είναι αυτά που λες, Βαλέρια. Εχθές τηλεφωνήθηκε με την Νερό και της έλεγε ότι θέλει να χωρίσουνε και ότι δεν πρόκειται να ξαναπατήσει στο σπίτι. Τι! Μην βουλιάζεις, παιδί μου, ποιος αλήθεια σου λέω, παιδάκι μου. Σταμάτα, παιδάκι μου, σταμάτα και χόρευε τώρα. Χόρευε, σε παρακαλώ. Μαέστρο, παίξε μας κάτι, σε παρακαλώ πολύ. Μη φωνές. Σε παρακαλώ πολύ. Χόρευε, σου λέω, χόρευε γιατί μας βλέπει. Ποιος? Τι ποιος, παιδί μου, ποιος, ο παπιός. Ο Λεωνίδας, σου λέω, χόρευε, σου λέω, χόρευε. Έτσι, στάσου. Εντάξει, κορίτσι μου, αρκετά. Πήγε να ξεκουραστείς τώρα και τα λέμε αργότερα, έτσι. Πάω, υπαρχούκο μου. Και πρόσεξε πώς θα του το πεις, μην του ήρθε κανένα κατρακαλέκο του ανθρώπου, έτσι. Ναι, πάω να προετοιμαστώ. Ναι, άντε στο καλό, στο καλό. Εδώ είσαι, Λεωνίδα, δεν σε πρόσεξα. Άλλη ηρώ μας βρήκε δηλαδή. Τι συμβαίνει, Χάρη, τι της έλεγες αυτή? Της ποιας? Της παπιάς, της Βαλέριας, τι της έλεγες αυτή? Της έλεγα. Τι της έλεγα, μωρέ, της έλεγα. Εδώ, μια χορογραφία κάναμε. Με τη Βαλέρια? Με τη Βαλέρια, δεν είδες? Ναι, μα επειδή είδα το λέω. Και από πότε ασχολείσαι με χορογραφίες, Χάρη? Τώρα. Έλα, ρε, Λεωνίδα, από πότε ασχολούμαι τώρα. Ζήτησε τη γνώμη μου η κοπέλα και της την είπατε. Ναι. Δεν μου αρέσουν αυτά. Δεν μου αρέσουν. Τι συμβαίνει, Χάρη? Τι συμβαίνει? Ναι. Τι συμβαίνει, ρε, Λεωνίδα? Τι συμβαίνει? Πολύ μυστήριος είσαι, ρε, Λεωνίδα, το ξέρεις. Πολύ μυστήριος είσαι. Πού? Εγώ. Λεωνίδα, το παιδί είναι δικό σου. 3. 3 πουλάκια κάθονταν και πλέκανε πουλόβερ. 3 εγκεφαλικά θα πάθει αν του το πεις έτσι απότομα. Παιδάκι μου, πιο μαλακά. Πιο μαλακά. Να αλλάξω συχνότητα. Ναυαρχούκο μου, να σου πω κάτι. Πολύ καλά τα πας, προχώρα. Θες να με παντρευτείς? Ναι. Θες να γίνεις πατέρας του παιδιού μου? Ναι. Συγχαρητήρια, κέρδισες, είσαι ήδη. Να μην στα χρωστάω. Ω Θεέ μου, τι προβλήματα πρέπει να έχει αυτό το παιδί για να χτυπιέται όλη μέρα μόνη της. Τέλος πάντων. Μόνη σου είσαι, παιδί μου, εδώ? Καπετάνια, μόνη. Έχω Σουηδική, αλλά δεν έρχεται κανείς. Ναι. Λέω να εισηγηθώ να αποσυρθεί αυτό το πρόγραμμα. Ναι, μέλα, να του το πεις του, Χάρη. Τώρα ο Χάρης με τη Σουηδική τι δουλειά έχει? Όχι άλλο, λέω, να του πεις ότι είσαι κόρη του. Το καθυστερείς. Προσπάθησα να του το πω εχθές, αλλά δεν ήθελε να ακούσει κουβέντα. Ναι, χτες ήταν λίγο εκνευρισμένος ο Χάρης. Σήμερα δηλαδή λέτε θα είναι καλύτερα? Τον ηρέμησε λιγάκι γι' αυτό. Ξέρετε, δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο. Το ξέρω, παιδί μου, δύσκολα ηρεμεί ο Χάρης. Όχι, να του το πω εννοώ, καπετάνια. Ναι, σωστά. Πρέπει όμως, Μέλα, πρέπει. Καλά και όμως τον διαμαντής δεν εκεί, τι μου το λες εμένα, ρε Γιώργο? Δεν ξέρω, εμένα μου πάνε. Για στάσου. Φύγε. Να κάτσω να φύγω. Φύγε, ρε, φύγε. Τι κάνετε εκεί, καπετάνια? Δώσε μου, παιδί μου, παραγγέλματα να κάνω γυμναστική γιατί μας παρακολουθεί. Τι παραγγέλματα? Ο Χάρης, λέω, μας παρακολουθεί και δεν θέλω να καταλάβει τίποτα. Αφού δεν κάναμε τίποτα. Δεν κάναμε, αλλά δεν θέλω ούτε να υποψιαστεί γιατί δεν θα μου ξαναμιλήσει. Καταλαβαίνεις? Μάλιστα. Δώσε παραγγέλματα λοιπόν να κάνω γυμναστική. Ωραία. Λοιπόν, πολύ ωραία και τώρα πέστε κάτω να κάνουμε κοιλιακούς. Όχι, παιδί, κοιλιακούς, όχι. Εντάξει, ευχαριστώ. Ευχαριστώ για τις πληροφορίες που είχα. Θα τις κάνω, παιδί μου, τις ασκήσεις. Γεια σου, παιδί μου, γεια σου. Γεια σας, καπετάνια. Μπα, εδώ είσαι εσύ. Τι έγινε, ρε Λεωνίδα? Καλά, παιδί μου, όλα καλά. Μια πρόβλημα είχαμε με την ηλεκτρογεννήτρια, αλλά εντάξει, τακτοποιήθηκε. Ναι, αυτό το ξέρω. Κατά τα άλλα, όλα καλά. Καλά, εσύ. Να ρωτήσω γιατί ήσουν στο γυμναστήριο ή. Να ρωτήσει, παιδί μου, γιατί να με ρωτήσει, ρώτα. Γιατί ήσουν στο γυμναστήριο, Λεωνίδα? Πιάστηκα λιγάκι και ήρθα να κάνω μια άσκηση. Ακριβίας? Τι ακριβίας, βέβαια. Δεν μπορώ να έρθω να κάνω μια άσκηση. Τι λες τώρα? Εσύ? Όχι ο Δρούγκας, αλλά λέω εγώ για να σου κάνω πλάκα. Έλα, βρε Χάρη, συγκεντρώσου. Για στάσου, ρε Λεωνίδα, εσύ ακούς γυμναστήριο και βγάζεις φλίκτενες και τώρα μου λες ότι θα βγάζεις άσκηση. Καντήλες βγάζω, αλλά δεν είναι σημαντικό. Αφού πιάστηκα, βρε παιδάκι, τι να κάνω. Να ρωτήσω τώρα από τι πιάστηκες? Να ρωτήσεις. Από τι πιάστηκες, ρε Λεωνίδα? Από τα νεύρα μου. Έσκυψα να πάρω κάτι και πιάστηκα. Νεύρα είναι αυτά. Παθαίνεις. Μάλιστα. Και ήρθες με τη στολή να γυμναστείς? Δεν ήρθα, βρε, να γυμναστώ. Ήρθα να πάρω πληροφορίες για μια μέθοδο εκεί πέρα, για μια άσκηση δηλαδή, για να ξεπεράσω το πρόβλημα του νεύρου. Δεν πας καλά, Χάρη, μου φαίνεται. Δεν πας καθόλου καλά, Χάρη. Πού! Εγώ? Εντάξει, Μίνα. Εντάξει, οκ. Ναι, θα τα ξαναπούμε, εντάξει. Άντε, ρε γαμώτο, συνεχίζεται το μαρτύριο. Γιατί δεν θα έρθει η Μίνα από την Ισπανία? Την έβαλε η μάνα της να δουλεύει στην πρεσβεία της Ισπανίας. Τι? Ναι, θα βρει κανένα ταυρομάχο.
Και πάει ο Βλάσης. Να πας να τη βρεις. Τι λες, μωρέ, έτσι εύκολο είναι. Εγώ το καλοκαίρι παίρνω το πτυχίο μου. Πρέπει να ψάξω να βρω δουλειά. Δεν μπορώ να είμαι μια ζωή στο πλοίο. Και όχι τίποτα άλλο δηλαδή. Έχω φάει και κόλλημα μαζί της και δεν μπορώ να βρω κι άλλη. Προσπάθησα εκεί με την Γογό, αλλά δεν μου βγαίνει. Ξέρω. Ναι, τι ξέρεις για την Γογό? Όχι, γενικά το λέω. Περίεργο πράγμα το μυαλό, Αριστίδη. Περίεργο. Άμα κολλήσει, δεν ξεκολλάει με τίποτα. Ξέρω. Τι ξέρεις, μωρό, όλο ξέρεις? Πώς είναι αυτό που λες? Γιατί έχεις κολλήσει εσύ ποτέ με καμία? Πρέπει να πάω να βγάλω τη μισθοδοσία. Άλλο σε ρώτησα. Έχω πολλή δουλειά. Να σου πω. Αποφεύγεις τη συζήτηση. Έχεις κολλήσει με κάποια, Ποια? Έλα, ρε, πες μου τώρα που με τρέπεσαι εμένα. Δεν είναι ντροπή, αλλά είναι τελειωμένη η κατάσταση. Και να σου το πω, δεν βγαίνει τίποτα. Γιατί? Γιατί δεν πρόκειται ποτέ να με κοιτάξει. Ναι, γιατί? Άκου που σου λέω, το ξέρω. Της έχεις μιλήσει? Ναι. Και έφαγες παντόφλα? Όταν λέω ότι έχω μιλήσει, δεν εννοώ για τα αισθήματά μου. Ναι, αφού δεν της έχεις μιλήσει, τότε πώς ξέρεις ότι θα σε φτύσει? Άκου που σου λέω, το ξέρω. Εγώ την ξέρω. Τέρμα η συζήτηση. Τι ξέρω. Είναι από το πλοίο? Από το πλοίο είναι, κατάλαβα. Εντάξει, να σου πω. Λοιπόν, ποια θα σε κοίταζε από το πλοίο, ποια θα σε κοίταζε από το. Καμία. Ευχαριστώ, ρε, με υποχρέωσες. Το μπίνγκο ξεκινάει σε 1 ώρα. Η ώρα στο Princess Μυρτό είναι 5. Τώρα για τα άλλα πλοία θα σας γελάσω. Αυτή η Βόμπεργκ έχει σαλτάρει εντελώς. Αχ, καπετάνια μου. Σε λίγο θα σου έρθει κεραμίδα. Τι είναι, Άτζ, τι συμβαίνει? Τι να συμβαίνει, καπετάνια μου? Όλα πριν. Γιατί με κοιτάζεις έτσι? Πώς σας κοιτάζω? Με κοιτάς κάπως. Τι τρέχει? Σας αγαπώ γι' αυτό. Κακό είναι. Όχι, παιδί μου, αγάπαμε. Τι να πω. Μήπως πρέπει να τους δώσω μια άδεια. Καπετάνιε. Ορίστε. Δύναμη. Αυτό που έρχεται είναι το σωστότερο. Τι πράγμα? Αυτό που έρχεται είναι αυτό που πρέπει να έρθει. Παιδί μου, δεν θέλω να σου πάω κόντρα, αλλά δεν μου λες και εμένα τι είναι αυτό που έρχεται. Α, δεν ξέρω, έτσι το είπα. Η μάνα μου τα λέει αυτά. Κακό είναι. Όχι, παιδί μου, δεν είναι κακό. Μήπως έχεις μάθει κάτι? Σαν τι? Εσύ να μου πεις. Ευχές μου δίνεις, για κάτι που έρχεται μου λες. Δεν του κάνεις πιο λιανά να συνονιθούμε. Α, πιο λιανά δεν γίνεται. Εγώ δίνω μόνο ευχές. Κακό είναι. Όχι, παιδί μου, δεν είναι κακό. Το κακό είναι ότι στην έχει δώσει και με προβληματίζει. Πολλά φιλιά. Αυτό δεν είναι πλοίο, αυτό είναι κινητό φρενοκομείο. Έλα, πες μου. Δεν πρόκειται να σου πω. Η Μέλα είναι. Η Μέλα. Μη Μέλα με αυτήν. Έχεις πολλά παρεδόσεις. Έχω δει. Ποια Μέλα, μωρέ. Πόσες φορές θα σου πω ότι δεν είναι η Μέλα? Η Άτζη. Όχι, ρε, αυτή είναι παντρεμένη. Η Βαλέρια. Η Βαλέρια. Ποια Βαλέρια, μωρέ? Η Γογό. Όχι. Η Μαυρό. Δεν το πιστεύω. Είναι η Μαυρό. Καλά, τώρα με φρικάρισες τελείως. Καλά, την έχεις πατήσει με την τρελή. Oh, Harry. Oh, Harry. Oh, Harry. Dear, come on. Τι είναι, Μυρτώ μου, τι έπαθες? Είμαι πολύ συγκινημένη. Το βλέπω ότι κάποιος παλιός εραστής στο πλοίο. Όχι. Κάνα καινούργιο καράβι στα σκαριά. Όχι. Τότε. Τίποτα. Και γιατί είσαι συγκινημένη? Που σε είδα. Κάθε μέρα με βλέπεις. Σήμερα δεν είναι κάθε μέρα, Χάρη. Ναι, γιατί τι είναι σήμερα? Είναι μια άλλη μέρα. Κάθε μέρα είναι μια άλλη μέρα. Ναι. Ναι, αλλά δεν θα συνεννοηθούμε. Αγαπημένη μου, Χάρη. Τι είναι, Μυρτώ μου, τι σου συμβαίνει? Εμένα τίποτα. Και σε ποιον συμβαίνει τότε? Εγώ είμαι εδώ. Δίπλα σου, κοντά σου. Δεν διαφωνούμε σε αυτό. Είσαι εδώ δίπλα μου, κοντά μου και το βλέπω, αλλά δεν σε καταλαβαίνω. Άκου, Χάρη. Αν θες έναν ώμο να κλάψεις επάνω του, αν θες ένα χέρι να σφίξεις το χέρι σου, ένα αυτί να ακούσει τον πόνο σου, Μυρτώ, is here. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, Μυρτώ μου, αλλά υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος που μου τα λες όλα αυτά ή είναι απλώς ένα σύμπτωμα της προσωπικότητός σου που δεν πρέπει να του δώσω ιδιαίτερη σημασία έτσι να με προβληματίσει? Μυρτώ, τι συμβαίνει, Μυρτώ, με τρομάζεις? Μην τρομάζεις, Χάρη, φόρτσα. Φόρτσα? Τι φόρτσα?
Βίβα Λάρισα, Φόρτσα Θεσσαλία. Η ζωή είναι ωραία. Κουλ, Χάρη. Κουλ. Τι γίνεται ρε γαμώτο, σε άλλο έργο παίζω. Δεν θέλω να το συζητήσω. Με τη Μαυρό. Μου έχεις κάνει τόσες φορές την ίδια ερώτηση. Τι θέλεις τώρα? Να τη ρίξεις. Πού να τη ρίξω? Στον Κιάδα, πού να τη ρίξεις, ρε Αρίστο, να την κάνεις να σε κοιτάξει. Να με κοιτάξει, αυτή από έντομο σερπετό με φωνάζει, ούτε να με βλέπει δεν θέλει. Να τη ρίξεις χωρίς να σε βλέπει. Τι εννοείς? Είσαι έτοιμος να ακούσεις? Για λέγε. Λοιπόν, άκου. Η Μαυρό κάθε βράδυ έχει αϊπνίες και τριγυρνάει στο πλοίο. Το ξέρω, όλα τα ξέρω. Ναι, αλλά δεν ξέρεις πώς να τη ρίξεις. Λοιπόν, άκου. Σε non è vero e bene trovato. Qu'est-ce que ça veut dire? Λέω, ακόμα και αν δεν είναι αλήθεια η ιστορία με το Χάρη, είναι πολύ καλοφτιαγμένη. Ευτυχώς ή δυστυχώς είναι αλήθεια, κυρία Μαυρογιαλούρου. Πρέπει να σκεφτούμε πώς θα γίνει να το μάθει. Είσαστε τόσο καλοί που με βοηθάτε. Αυτό δεν βοηθάει. Σκέψου κι εσύ, κορίτσι μου, βόηθα λίγο. Εγώ δεν μπορώ να το πω, δεν μπορώ να το εκφράσω, με καταλαβαίνετε. Αν το πεις στα αγγλικά, λες να είναι ευκολότερο. Λέτε. Μα τι λέτε τώρα? Αν τρέξουμε λίγο παραπάνω, λες να μας έρθει καμιά ιδέα. Μα τι λέτε τώρα, κυρία Μαυρογιαλού? Λέω, ξέρω κι εγώ τι λέω. Έχω μείνει speechless. Τι η μάνα σου, ρε κορίτσι μου, τι τακτική ήταν και αυτή που ακολούθησε, δεν την καταλαβαίνω. Αφήστε τη μάνα μου, εγώ τι να κάνω? Πρώτη φορά στη ζωή μου τα έχω χαμένα. Αντιμετώπισα το Ρούλι, τη μάνα μου, 3 άντρες, την ναυτιλιακή και αυτό δεν μπορώ να το αντιμετωπίσω. Και να σκεφτείς δεν με αφορά και άμεσα. Τι να πω κι εγώ που με αφορά? Εσύ όλο λες και τίποτα δεν λες. Εσύ στη θέση μου, πώς θα το λέγατε? Α, καλά τώρα, μην παίρνεις παράδειγμα εμένα. Εγώ με τρελή δεν καταλαβαίνω. Ξέρω εγώ, ίσως να χρειάζεται και λίγη τρέλα, γιατί εγώ με τη λογική που με δέρνει. Είσαι για δέσιμο. Εσύ είσαι τρελός που κάθεσαι και βασανίζεσαι. Δεν μπορώ να το κάνω. Γιατί, ντρέπεσαι? Δεν ξέρω τι να της πω. Ναι, σιγά μην δεν ξέρεις τι να της πεις. Θα μπερδέψω τη γλώσσα μου. Γράψα και διάβασέ της τα. Ρε εσύ, είναι ο μοναδικός τρόπος για να τη ρίξεις. Οι γυναίκες θέλουν τον μπλα μπλα τους. Έτσι, για να τη ρίξεις και μόλις τη ρίξεις, όλα τα άλλα θα είναι εύκολα. Και στο κάτω-κάτω τι έχεις να χάσεις, Αν το ανακαλύψει, θα με απολύσει. Ναι, σιγά μη σε απολύσει, θα βρει άλλο να την ανέχεται. Ρε εσύ, άκου το φίλο σου, θα πιάσει το σχέδιο. Και στο κάτω-κάτω δεν έχεις ακούσει που λένε ότι όλες οι γυναίκες στο σκοτάδι είναι ίδιες. Μερικές είναι και στο φως. Θόδωρος Πάγκαλος. Το ξέρεις, ρε εσύ. Παρακολουθώ την πολιτική, εσύ. Παρακολουθώ τις γυναίκες. Τέλειωσε το πρόγραμμα, θα φύγει. Το ξέρω. Θα πας? Να πάω. Πού να πάω, κυρία Μαυρογιαλούρου? Εγώ θέλω να το βάλω στα πόδια. Τι έπαθες τώρα? Είμαι δειλή. Κάθε φορά που φοβάμαι σκέφτομαι με τα πόδια. Κάμα, μια ψυχή που είναι να βγει, ας βγει. Άντε να βγει. Πώς να βγει? Εμένα μου κόβονται τα πόδια. Τώρα θα αποφασίσεις τι θα κάνεις με αυτά τα πόδια. Μια τρέχουν, μια κόβονται. Να έρθω από κοντά, μη σου συμβεί τίποτα. Όχι. Όχι, όχι, γιατί μετά θα έχω διπλό άγχος. Έλα, Νάτος, προχώρα. Άντε, προχωράω. Φωνή δεν μπόρεσα να βγάλω απόψε, χάλια το είπα το τραγούδι. Δεν μας ενδιαφέρει να πούμε για το τραγούδι. Το άλλο κοίταξε να πεις καλά. Λοιπόν, πήγαινε και πρόσεξε, μην τα θαλασσώσεις, έτσι. Απόψε θα το πω και ας γίνει ό,τι θέλει. Αχ, Θεούλη μου, να περιμένω έξω από την καμπίνα. Είσαι τρελή να σε πάρει κανένα μάτι. Εσύ πήγαινε στην καμπίνα σου να ονειρευτείς τα Όσκαρ. Πού ξέρεις? Μπορεί να πάρεις το πρώτο γυναικείο. Λες. Το δικό μου είναι. Δεν είναι και κανένας άλλος εδώ. Ποιος με θυμήθηκε μες τη νύχτα? Je vous écoute. Σας ακούω. Γιατί μένεις ξάχρυπνη, Μυρτώ? Ποιος είναι? Ψάξε, δεν θα με βρεις. Τώρα την τυφλόμυγα θα παίξουμε. Εγώ δεν παίζω. Απλώς σου λέω, μη ψάχνεις, δεν θα με δεις. Εγώ σε βλέπω, αλλά εσύ δεν με βλέπεις. Και ποιος είσαι που με βλέπεις εσύ και δεν σε βλέπω εγώ? Ο Big Brother. Ο Big Lover. Έλα όπως είσαι. Θα σε δω στο μπαρ. Δεν θα με δεις. Πες μου ποιος είσαι και θα το κλείσω. Κάποιος που ακολουθεί τα βήματά σου πιστά. Τι εννοείς? Πήγαινε για ύπνο, Μυρτώ. Και μην ανησυχείς. Υπάρχει κάποιος που σ' αγαπάει και σε σκέπτεται πολύ. Έλα, πες μου ποιο... Μην κλείνει. Έκλεισε. Κάποιος που με αγαπάει και με σκέφτεται πολύ. Καλά, είσαι τεράστιος. Τι ήταν αυτά, ρε, που της είπες? Μέχρι και εγώ φτιάχτηκα. Κοίτα, ρε, ο Δρούγκας, κοίτα. Και δεν σου φαινόταν, φιλάρα, δεν σου φαινόταν, Κοίτα, ρε, έχεις κρυφά ταλέντα, Έχω κι άλλα ταλέντα, αλλά πού να στα αποκαλύψω, θα κολώσεις.
Έκανα καλά. Πολύ καλά. Έκανες πολύ καλή αρχή, φιλαράκο. Trust me. Touch me. Πάλι τα ίδια. Τι θες εδώ? Θέλω να σου μιλήσω και θα το κάνω. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Δεν με νοιάζει τι θέλεις εσύ, με νοιάζει τι θέλω εγώ. Άντε μη στα κάνω όλα εδώ μέσα. Και άκου να σου πω. Μη με διακόπτεις! Ήρθα να σου μιλήσω και θα το κάνω. Τόσο καιρό που βρισιές, τώρα θα μιλήσω εγώ. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Φύγε τώρα. Έχεις προσβάλει τόσο άγρια. Ο μόνος τρόπος να δεχτώ τις προσβολές σου είναι να τις αγνοήσω, αλλά δεν τον μπορώ. Ο άλλος τρόπος είναι να γελάσω, αλλά ούτε αυτό τον μπορώ. Εσύ βεβαίως με βλέπεις να μην αντιδρώ και θα νομίζεις ότι μου αξίζουν, αλλά επειδή δεν μου αξίζουν θα σου απαντήσω. Τι είναι αυτό? Υπογλώσσιο. Ναι, το χρειάζομαι. Τέλος πάντων και δεν έχω κι άλλο. Αυτή λοιπόν που τόσο καιρό λες ότι δεν μου αξίζει ούτε να μου μιλάς. Και αυτή λοιπόν που δεν έχει ούτε ιερό ούτε όσιο. Μάθε λοιπόν κύριε Φωκά ότι μέσα στην κοιλιά της έχει το παιδί σου. Και τόσο καιρό δεν σου μιλάω για να σε απαλλάξω από τις ευθύνες. Αδείο κύριε Φωκά! Τι είπε τώρα κύριε Φωκά? Βαλέρια! Βαλέρια! Τι συμβαίνει, Μέλα, γιατί με ακολουθείς επιτέλους? Πρέπει να σου μιλήσω, σε παρακαλώ. Τι άλλο να κάνω, να πέσω στα πόδια σου? Γιατί να πέσεις στα πόδια μου? Πρέπει να μ' ακούσεις, δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Γιατί πρέπει δηλαδή? Θεέ μου, δεν το μπορώ αυτό. Ποιο αυτό, θα μου πεις τι συμβαίνει? Χαρή, έχεις πολύ μεγάλη σημασία για μένα. Τι? Είσαι ό,τι πιο σπουδαίο έχω στη ζωή μου και δεν θέλω να σε χάσω. Για μια στιγμή, γιατί το παραχοντρένεις τώρα. Άσε με. Θέλω να σου πω τι νιώθω για σένα. Τι είσαι στη ζωή μου. Για 2 λεπτά. Θες να πεις δηλαδή ότι όλη σου αυτή η συμπεριφορά οφείλεται στο ότι είμαι κάτι σημαντικό στη ζωή σου? Ναι. Και όλο αυτό που έκανες με τη μάνα σου οφείλεται στον ίδιο λόγο? Ναι, αλλά εσύ δεν θέλεις να το δεις αυτό. Λοιπόν, όχι, κοριτσάκι μου. Δεν θέλω να το δω. Ούτε να το δω, ούτε να το ακούσω. Τι να ακούσω δηλαδή, είσαι μόλις 20 χρόνων, το καταλαβαίνεις. Εγώ σε συμπαθώ, αλλά αυτή μου η συμπάθεια προέρχεται από... Τι κάνεις τώρα, μου κάνεις ερωτική εξομολόγηση? Θα μπορούσα να είμαι ο πατέρας σου. Μα είσαι ο πατέρας μου. Τι είμαι? Μήπως την είδατε? Εγώ δεν βλέπω μπροστά μου απόψε. Ναι, γιατί έβλεπες εχθές. Δεν θα με ρωτήσεις γιατί. Τι να σας ρωτήσω κύριε Μαυρογιαλούρου, εσείς είστε στον κόσμο του Μάλμπορο. Μέλα! Τι συμβαίνει, Υπαρχέ? Δεν μου λες Αλκή, μήπως είδες τη Μέλα? Στον ύπνο μου θα τη δω. Όχι στον ύπνο σου, αγόρι μου. Μήπως είναι στην καμπίνα σου? Όχι βέβαια. Πρόσεξε Αλκή. Αν η Μέλα είναι στην καμπίνα σου και δεν μου το λες, θα έχουμε κακά ξεπερδέματα. Θεέ μου, τι έγινε στη θάλασσα, έπεσε? Πού πήγε ρε γάμο, το στα μπάρι πήγε? Το πες. Του το είπα. Ο Χριστός. Και τι έγινε μετά? Μετά το έβαλα στα πόδια. Θα στα κόψω τα πόδια. Α, γι' αυτό σε έψαχνε στο διάδρομο. Ναι, γι' αυτό. Και τι θα κάνεις τώρα? Θα τον αφήσεις έτσι να σε ψάχνει όλη νύχτα? Ξέρω εγώ τι να κάνω. Μήπως να μείνω εδώ? Αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό. Θέλεις και πας και του μιλάς τώρα, κατάλαβες? Δεν κάνουν έτσι οι φίλες. Τώρα στα λόγια και προχώρα. Δεν πάω πουθενά και μην ασκείς βία επάνω μου, θα τα πάρω στο κρανί. Να σου πω εγώ τι να κάνεις. Ναι, ναι, σας παρακαλώ. Έξω. Ορίστε. Έξω. Πήγαινε τώρα έξω να τον βρεις. Αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Θα μπορέσεις. Στα βαθιά χωρίς σωσίβια μαθαίνουνε κολύμπι. Τα βαθιά χωρίς το σίβιο πνίγονται επίσης. Είσαι τρελή, αγάπη μου. Ναι, με έχω στο μου και καπέλο μου. Είσαι τρελή μόνο που δεν το έχω καταλάβει τόσο καιρό. Άσε μας, κοριτσάκι μου. Τζούσι, δεν έχω να κάνω και χαλάω. Χαλάω να κάνεις, αυτό δεν έχεις τρίχα επάνω σου. Νομίζεις, τζούσι πας. Σε μισό. Σε μισό πάρα πολύ. Δεν στο συγχωρήσω ποτέ αυτό. Και με αναγκάζεις και με κοροϊδεύεις. Σε μισό. Μέλα, Ο Θεέ μου. άστα ο Θεέ μου και προχώρα. Ο Θεέ μου, Θεέ μου. Προχώρα λέω και δεν προχωράς. Θεέ μου. Λέγε με χάρη και προχώρα. Ευτυχώς δεν είναι εδώ. Πού πας Καραβάκι με τέτοιο καιρό? Ενώπιος ενωπίο.